Culture and Tonic με τον Μιχάλη Καλοπέδη. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο της σειράς Culture and Tonic. Μαζί μου σήμερα ο Χρήστος Γεωργίου, Διευθυντής του Κυπριακού Κέντρου του Διεθνούς Ινστιτούτου Θεάτρου. Χαίρετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, Μιχάλη. Και επιτρέψτε μου να δώσω συγχαρητήρια για το ενδιαφέρον podcast το οποίο έχετε ξεκινήσει, το οποίο πραγματικά είναι συζητήσεις σε θέματα πολιτισμού. Και χαίρομαι που υπάρχει αυτή η ευκαιρία και δίνεται η ευκαιρία στο να υπάρχει μια συνδιαλλαγή, μια όμορφη επικοινωνία και συζήτηση με ανθρώπους του πολιτισμού σε θέματα του πολιτισμού. Εκτιμώ πάρα πολλά τα σχόλια σου και τις απόψεις σου. Ξέρεις το πάρα πολλά καλά. Και χαίρομαι που σήμερα έχουμε την ευκαιρία έτσι, να μιλήσουμε για το τι κάνει το κέντρο, το οποίο θεωρώ έχει ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στον τομέα του πολιτισμού στη χώρα μας και όχι μόνο. Σημαντικό, πραγματικά. Ο παραπάνω κόσμος γνωρίζει σας λόγω του φεστιβάλ, του φεστιβάλ αρχαίου ελληνικού δράματος που γίνεται κάθε χρόνο. Όμως το κέντρο δεν είναι μόνο το φεστιβάλ. Κάνετε πάρα πολλά πράγματα και να ήθελα σήμερα έτσι να γνωρίζει ο κόσμος, ο οποίος μπορεί να μην γνωρίζει τι είναι τα πράγματα που κάνετε, αλλά επίσης να συζητήσουμε και λίγο για το αρχαίο ελληνικό θέατρο, γιατί είναι ακόμη σημαντικό και τι μπορούμε να κάνουμε έτσι ώστε να μεγαλώσει τόσο ο θεσμός του Διεθνούς Φεστιβάλ Θεάτρου ακόμη περισσότερο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από το Κυπριακό Κέντρο Διεθνούς Ινστιτούτου Θεάτρου. Το Κυπριακό Κέντρο ιδρύθηκε το 1977. Άρα έχει μια πλούσια πορεία όπου σχεδόν είμαστε στα 50 χρόνια ζωής, δράσης και ιστορίας. Κλείνουμε μισό αιώνα, ναι, πραγματικά, ωραία. Είναι μέλος του Διεθνούς Ινστιτούτου Θεάτρου, αποτελεί έναν από τα 86 εθνικά κέντρα του Διεθνούς Ινστιτούτου Θεάτρου. Το βασικό του στοιχείο είναι να λειτουργεί ως διάβλος επικοινωνίας της εγχώριας καλλιτεχνικής δημιουργίας, της εγχώριας θεατρικής ανάπτυξης, αλλά και ανάπτυξης σε θέματα των παραστατικών τεχνών με το εξωτερικό και την ίδια στιγμή να μπολιάζει την κυπριακή δημιουργία μετά του εξωτερικού. Λοιπόν, μέλη του κέντρου είναι επαγγελματίες του θεάτρου και των παραστατικών τεχνών. Το Κυπριακό Κέντρο Θεάτρου διοικείται από 9μελές διοικητικό συμβούλιο, το οποίο εκλέγεται από τη βάση, από τα μέλη του, και το εκάστοτε διοικητικό συμβούλιο διορίζει τον διευθυντή του κέντρου. Λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές το TST Κυπριακό Κέντρο Διεθνούς Ινστιτούτου Θεάτρου. Το σημαντικό κομμάτι το οποίο συμβαίνει στο Κυπριακό Κέντρο είναι ότι μέσα από την πλούσια πολυσχηδή πορεία και δραστηριότητα του, το Κυπριακό Κέντρο τη χάνει διεθνούς αναγνώρισης από το εξωτερικό. Τούτον φαίνεται κυρίως μέσα από τις συνεργασίες, αλλά την ίδια στιγμή μέσα από την παρουσία του Κυπριακού Κέντρου στα διεθνή φόρα με τα οποία συνεργαζόμαστε, αλλά την ίδια στιγμή μετέχουμε σε ανώτατα ή ανώτερα όργανα των διεθνών αυτών οργανισμών. Από την πλούσια αυτή δραστηριότητα, εκτός από το Διεθνές Φεστιβάλ Αρχαίου Ελληνικού Δράματος, το οποίο συνδιοργανώνεται με το Τμήμα Σύγχρονου Πολιτισμού του Υφυπουργείου Πολιτισμού, και να συζητήσουμε μετά επιμέρους για το φεστιβάλ, μια άλλη δραστηριότητα η οποία αγγίζει, για παράδειγμα, το φάσμα του αρχαίου ελληνικού δράματος, είναι το Διεθνές Συμπόσιο Αρχαίου Ελληνικού Δράματος, το οποίο γίνεται κάθε 2 χρόνια. Είναι μια δραστηριότητα που ξεκίνησε το 1991 από τον τότε αείμνηστον διευθυντή του κέντρου, τον Νίκο Σαφκάλη, όπου σε αυτόν το Συμπόσιο Αρχαίου Ελληνικού Δράματος, το οποίο και πάλι είναι συνδιοργάνωση με το σημερινό, με το ονομασία Τμήμα Σύγχρονου Πολιτισμού του Υφυπουργείου Πολιτισμού, επιλέγεται μια συγκεκριμένη θεματική μεταξύ των 2 διοργανωτών και προσκαλούνται ακαδημαϊκοί και πρακτικοί για να παρουσιάσουν εισήγηση σε πιο ακαδημαϊκού περιεχομένου εισήγηση, ειδικά για την πρώτη μέρα του συνεδρίου, σε μια συγκεκριμένη θεματική.
πριν από τον Νοέμβριο, για παράδειγμα, του 2024, το θέμα ήταν ο ρόλος του μύθου στο αρχαίο ελληνικό δράμα. Το 2022 η θεματική ήταν Αριστοφάνης, σύγχρονος ή επίκαιρος. Τα τελευταία όμως χρόνια, στις τελευταίες συγκεκριμένα 4 διοργανώσεις του συμποσίου, προσπαθήσαμε λίγο να το ανοίξουμε. Με την έννοια να το ανοίξουμε προς το ευρύ κοινό, να μην είναι το αυστηρός ακαδημαϊκό συμπόσιο, γιατί ακόμα και ο τίτλος της δραστηριότητας Διεθνές Συμπόσιο Αρχαίου Ελληνικού Δράματος, για κάποιον ο οποίος δεν γνωρίζει το τι συμβαίνει, τι πραγματοποιείται εκείνον το διήμερο, λίγο αποτρεπτικό το να ακούει συμπόσιο. Παναγιώτη είναι πάρα πολλά ακαδημαϊκό, οπότε θα μας ενδιαφέρει. Κάθε άλλον όμως, σε τελευταίες διοργανώσεις εμπλέξαμε και πρακτικούς του θεάτρου, οι οποίοι είτε συμμετέχουν την πρώτη μέρα στην παρουσίαση των εισηγήσεων, και έχουμε και μια παρουσίαση στις εισηγήσεις τους με την παρουσίαση κάποιων δικών τους παραγωγών που έχουν είτε σκηνοθετήσει, είτε χορογραφήσει, είτε έχουν φτιάξει σκηνικά κοστούμια κτλ. Τη δεύτερη μέρα πραγματοποιείται μια συζήτηση στρογγυλής τραπέζης, στην οποία η πρακτική του θεάτρου, κυρίως από την Ελλάδα και την Κύπρο, σε συνδυασμό με τους συμμετέχοντες εισηγητές της πρώτης μέρας του συμποσίου, αλλά κυρίως με το κοινό, ανοίγεται μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση περίπου 4 ωρών. Οπότε εκεί μπορείς και δίνεις το βήμα και στο κοινό να συζητήσει αυτά τα οποία έχει ακούσει, τα ερεθίσματα τα οποία έχει λάβει από την προηγούμενη μέρα του συμποσίου, στο πιο, θα το λέγαμε πάλι, ακαδημαϊκό περιεχόμενο, και βλέπουν ότι υπάρχει μια ανταπόκριση από το κοινό. Και το σημαντικό στοιχείο στο συμπόσιο είναι ότι με το τέλος του συμποσίου οι εισηγήσεις εκδίδονται σε τόμο. Τα πρακτικά του εκάστοτε συμποσίου, οι οποίες αυτή είναι μια από τις σημαντικότερες εκδόσεις του κέντρου, όπου αυτός ο τόμος των πρακτικών δίνεται δωρεάν στα μέλη του κέντρου, του Κυπριακού Κέντρου Διεθνούς του Θεάτρου, ως ένα προνόμιο να είσαι μέλος, και την ίδια στιγμή δίνεται σε όλες τις βιβλιοθήκες εντός και εκτός Κύπρου, πανεπιστημιακού επίπεδου, δραματικές σχολές, γιατί σημαντικό εχειρίδιο για τους μελετητές και τους επιστήμονες. Και κρατά την τέχνη του αρχαίου ελληνικού θεάτρου ζωντανή. Ακριβώς, γιατί έχουμε τις απόψεις κάποιων εισηγητών πάνω σε μια συγκεκριμένη θεματική, όπου μπορεί μέσα από μια εισήγηση ένας σκηνοθέτης που θα ήθελε να ασχοληθεί με το αρχαίο ελληνικό δράμα να βρει ένα ερέθισμα, να πάρει μια άποψη ή να τρικάρει. Ακριβώς. Σημαντικό στοιχείο, το οποίο γι' αυτόν και ως κέντρο θεάτρου έχουμε αυτές τις 2 μεγάλες δραστηριότητες γύρω από το αρχαίο ελληνικό δράμα. Μια άλλη δραστηριότητα, για παράδειγμα, πριν μπούμε στο Φεστιβάλ Αρχαίου Ελληνικού Δράματος, είναι η Εβδομάδα Κυπριακού Θεάτρου στην Αθήνα, η οποία είναι μετεξέλιξη της Εβδομάδας Κυπριακού Θεατρικού Έργου στην Αθήνα, η οποία πραγματοποιήθηκε για πρώτη φορά η Εβδομάδα Κυπριακού Θεατρικού Έργου το 2009 μέχρι και το 2018. Είχαμε 6 διοργανώσεις και στο πέρασμα αυτών των ετών, σε συνεργασία πάντα με το Υφυπουργείο Πολιτισμού, αφού θα εμπλεκόταν και το Υφυπουργείο Πολιτισμού στην συνδιοργάνωση, ως συνδιοργανωτής πια, γιατί παλιά υποβάλαμε αίτηση στο πρόγραμμα Πολιτισμός, για παράδειγμα, για κάλυψη των εξόδων, που δυστυχώς δεν ήταν πάντα, δεν μπορούσε να καλύψει τα έξοδα. Συζητώντας, είδαμε ότι θα υπήρχε ενδιαφέρον να παρουσιάζονται θεατρικές παραγωγές, όχι μόνο κυπριακά θεατρικά έργα, στην Ελλάδα. Ο στόχος μας ποιος ήταν? Δεν ήταν απλά να πούμε ότι παρουσιάζουμε τις κυπριακές παραγωγές στο συγκεκριμένο θεατρικό χώρο. Έγινε μια συνεργασία με το Εθνικό Θέατρο Ελλάδος. Οπότε η Εβδομάδα Κυπριακού Θεάτρου, όπως έχει μετονομαστεί και εξελιχθεί, είναι σε συνεργασία και με τη φιλοξενία, εννοείται, του Εθνικού Θεάτρου Ελλάδος. Οπότε το να δίνεται βήμα στις κυπριακές παραγωγές να παρουσιάζονται στο Εθνικό Θέατρο Ελλάδος, στις σκηνές του Εθνικού Θεάτρου, έχει μια άλλη υπόσταση. Και δίνεται και η ευχέρεια
ενός κύρους θα μπορούσα να πω, και επιτρέψε μου τον όρο, της συγκεκριμένης διοργάνωσης. Οπότε ήδη έχουν γίνει 2 επιτυχείς διοργανώσεις της Εβδομάδας Κυπριακού Θεάτρου και τώρα είμαστε στη διαδικασία όπου ήδη έχουν επιλεγεί οι 3 κυπριακές παραγωγές. Είμαστε στη διαδικασία της οργάνωσης να καταλήξουμε στις ημερομηνίες παρουσίασης και στις σκηνές, όπου καλώς εχόντων των πραγμάτων, τον Σεπτέμβριο του 2025 θα έχουμε αυτήν τη δραστηριότητα στο Εθνικό Θέατρο Ελλάδος, συνδιοργάνωση του με το Υφυπουργείο Πολιτισμού, Τμήμα Σύγχρονου Πολιτισμού, φιλοξενία από το Εθνικό Θέατρο και έχουμε και τη στήριξη του Σπιτιού της Κύπρου στην Αθήνα. Ας μιλήσουμε λίγο για το φεστιβάλ. Το φεστιβάλ είναι ο πιο σημαντικός σας θεσμός. Για πόσα χρόνια γίνεται το φεστιβάλ? Λοιπόν, το φεστιβάλ ξεκίνησε το 1997. Είμαστε τώρα στην 28η διοργάνωση, αφού δεν είχαμε τη διοργάνωση της COVID εποχής, του 20. Λοιπόν, ξεκίνησε και πάλι ως πρωτοβουλία του Νίκου του Σαφκάλη, με συμπαραστάτες στο Κυπριακό Κέντρο Θεάτρου και τις τότε πολιτιστικές υπηρεσίες του Υπουργείου Παιδείας Πολιτισμού. Συνδιοργανώνεται με το Τμήμα Σύγχρονου Πολιτισμού του Υφυπουργείου Πολιτισμού από τότε. Μέχρι και πέρσι ήταν συνδιοργάνωση και με το Υφυπουργείο Τουρισμού. Δυστυχώς φέτος αποφάσισαν να αποχωρήσουν από την συνδιοργάνωση, οπότε μαζί με το Υφυπουργείο πορευόμαστε στη συνέχιση αυτού του θεωρώ σημαντικού πολιτιστικού θεσμού της Κύπρου, ο οποίος κατάφερε σε τούτα τα 28 χρόνια ζωής να παρουσιάσει περισσότερα από 135 θεατρικά σχήματα από 25 χώρες ανά το παγκόσμιο. Οπότε μέσα από το Φεστιβάλ Αρχαιοελληνικού Δράματος δίνεται και προσφέρεται στο θεατρόφιλο κοινό και τους Κύπριους που ζουν στην Κύπρο, αλλά την ίδια στιγμή, ενώ όσοι ζουν στην Κύπρο, αλλά την ίδια στιγμή βλέπουμε τα τελευταία χρόνια να αναπτύσσονται και οι αριθμοί των ξένων επισκεπτών που παρακολουθούν τις παραστάσεις του Διεθνούς Φεστιβάλ Αρχαιοελληνικού Δράματος, κυρίως στο Αρχαίο Οδείο της Πάφου και στο Αρχαίο Θέατρο Κουρίου. Όπου υπάρχουν υπέρτιτλοι. Αυτό με τους υπέρτιτλους είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε από το φεστιβάλ και χαίρομαι που έγινε. Ήταν πριν αναλάβω εγώ ως διευθυντής. Ανέλαβα ως διευθυντής του Κυπριακού Κέντρου τον Οκτώβριο του 2013, άρα η πρώτη διοργάνωση του φεστιβάλ, γιατί ο εκάστοτε διευθυντής του κέντρου είναι και γενικός συντονιστής του φεστιβάλ. Η πρώτη μου διοργάνωση ήταν το 2014. Ο προηγούμενος διευθυντής, το προηγούμενο συμβούλιο του κέντρου είχαν προνοήσει αυτήν τη σημαντική πρωτοβουλία, θα την πω ενέργεια, η οποία πραγματικά βοήθησε το να υπερτιτλίζονται οι παραστάσεις οι μη ελληνόφωνες στα ελληνικά και στα αγγλικά και οι ελληνόφωνες στα αγγλικά. Από πέρσι όμως έχουμε και τις ελληνόφωνες παραγωγές να υπερτιτλίζονται και στην ελληνική γλώσσα και στην αγγλική γλώσσα. Που το πράγμα ξεκίνησε το 2011 και ήταν κάτι που πραγματικά χαίρομαι, γιατί μετά το ξεκίνησε το Φεστιβάλ Επιδαύρου, για τα παράδειγμα, όπως επίσης τα τελευταία χρόνια επενδύσαμε στο θέμα του υπερτιτλισμού. Για παράδειγμα, έχουμε LED-οθόνες που είναι έναν πολύ ψηλότερο κόστος, αλλά την ίδια στιγμή υπάρχει μια ευκρίνεια, υπάρχει μια φωτεινότητα στο να μπορεί να δει κάποιο και να μην υπάρχει το long throw projector, το οποίο μπορούσε να δημιουργήσει προβλήματα στο σχεδιασμό φωτισμών ή στο εικαστικό το οποίο ήθελε ο εκάστοτε σκηνοθέτης, σκηνογράφος κτλ. Που τούτον βοήθησε και έφερε και τους ξένους επισκέπτες. Αλλά την ίδια στιγμή, ένα σημαντικό κομμάτι του φεστιβάλ τα τελευταία χρόνια είναι η αλλαγή η οποία έγινε στην οπτική ταυτότητα. Και χαίρομαι πάρα πολλά για τούτο, γιατί είχα καλούς συνεργάτες και τον Φίλιππο τον Βασιλιάδη, αλλά και την ZM και εσένα προσωπικά, που μπήκαμε στη διαδικασία. Δημιουργήθηκε έναν νέο λογότυπο, έναν νέο εικαστικό του φεστιβάλ, και το οποίο βλέπουμε ότι λειτουργεί πάρα πολλά καλά. Και όπλα λειτουργεί πάρα πολλά καλά. Βλέπουμε το που το interaction το οποίο έχουμε από μέρους του κοινού.
Δηλαδή με το που βγάλεις το πρώτο poster reveal, ξαφνικά τι περιμένουμε φέτος να δούμε. Και υπάρχει ένα σωστό προμήνυμα, ή ότι για παράδειγμα φέτος χρησιμοποιήσαμε μέσα στην αφίσα elements από κάθε παραγωγή που συμμετέχει στο φεστιβάλ. Ένα σημαντικό στοιχείο είναι ότι ναι, βάζουμε στη γενική αφίσα του φεστιβάλ των τίτλων της παράστασης, αλλά την ίδια στιγμή έχουμε και έναν element το οποίο συμβολίζει. Π.χ. στο φιλοκτήτη έχουμε το τόξο με τα βέλη, το οποίο το τόξο και τα βέλη είναι το σημαντικό στοιχείο μέσα στην υπόθεση του έργου. Ή έχουμε το αγκείο στην Ηλέκτρα του Σοφοκλή, το οποίο παραπέμπει στις χωές. Έχουμε όπως επίσης το κεφάλι με τα κέρατα του Ταύρου, σημαντικό στοιχείο της διονυσιακής λατρείας, το οποίο βρίσκουμε στις βάκχες. Στοιχεία τα οποία εμπλέξαμε να έχουμε στην οπτική ταυτότητα. Και χαίρομαι πάρα πολλά για το πράγμα το οποίο άνοιξε το φεστιβάλ, γιατί δεν είναι απλά ότι παρουσιάζεις παραγωγές αρχαίου ελληνικού δράματος. Την ίδια στιγμή μπήκαμε στη διαδικασία να αναπτύξουμε το φεστιβάλ, να επενδύσουμε πάνω στο φεστιβάλ και σε θέματα τα οποία θα μας έφερναν κοινό, σημαντικό στοιχείο, αλλά την ίδια στιγμή θα ήμασταν κι εμείς λίγο πιο επαγγελματίες. Νομίζω ότι η οπτική ταυτότητα του φεστιβάλ τα τελευταία χρόνια αντικατοπτρίζει το ότι και το φεστιβάλ εκμοντερνίστηκε και από πλευράς τεχνολογικής υποδομής, αλλά ίσως και σε περιεχόμενο θα έλεγα. Δηλαδή, είναι ένα φεστιβάλ αρχαίου ελληνικού δράματος, όπου βλέπουμε κάποιες παραδοσιακές, ας το πούμε, προσεγγίσεις στον τρόπο αφήγησης, αλλά υπήρχαν και παραγωγές οι οποίες δίνουν μια διαφορετική, μια καινούρια προσέγγιση. Και να ήθελα να μιλήσουμε λίγο για το κομμάτι. Το φεστιβάλ, το πιο βασικό στοιχείο του φεστιβάλ τι είναι? Ότι παρουσιάζει παραστάσεις αρχαίου ελληνικού δράματος από τις διάφορες χώρες, από τους διάφορους πολιτισμούς, που δίνει στο θεατρόφιλο κοινό να δει το πώς έχουν αγγίξει την Αντιγόνη του Σοφοκλή, την Ηλέκτρα για παράδειγμα, ή τον Ορέστη ή τον Ιδίποδα, από τις διάφορες πολιτιστικές κουλτούρες, οι οποίες εισάγουν στοιχεία του πολιτισμού που σε έναν συγκεκριμένο κείμενο αρχαίου ελληνικού δράματος, και μιλώ συγκεκριμένα για την τραγωδία, η οποία τραγωδία έχει κάποια στεγανά. Και όταν εννοώ στεγανά, εννοώ ότι δεν μπορείς πολλά πράγματα της τραγωδίας να τα αλλάξεις 100%. Όπως για παράδειγμα, έχεις την ευχέρεια και στην προσφέρει αυτή την ευχέρεια το αριστοφανικό κείμενο μιας κωμωδίας. Όπου σε μια κωμωδία εννοείται ότι δεν θα χρησιμοποιήσεις τις παραβάσεις οι οποίες παρουσιάζονταν τότε, να πρέπει να ετοιμάσεις εσύ μια παράβαση που είναι τα λόγια τα οποία θέλει να πει, για παράδειγμα, ο Αριστοφάνης δεν ζει, άρα ο σημερινός σκηνοθέτης, στο ίδιο του το κοινό. Δηλαδή, με μια συγκεκριμένη θεματική, ένα συγκεκριμένο καλούπι, να μπορούμε να το πούμε έτσι. Την ίδια στιγμή όμως καταφέραμε μέσα από το φεστιβάλ να παρουσιάσουμε και πιο κλασικότροπες προσεγγίσεις αρχαίου ελληνικού δράματος, κυρίως μέσα από παραστάσεις της Ιταλίας, που στην Ιταλία υπάρχει μια παράδοση στην πιο κλασική προσέγγιση του αρχαίου ελληνικού δράματος. Όχι ότι δεν υπάρχουν, για παράδειγμα, οι πιο μοντέρνες προσεγγίσεις, τις οποίες ναι, είχαμε φιλοξενήσει στο φεστιβάλ παλιά, και πιο μοντέρνες προσεγγίσεις. Την ίδια στιγμή έχουμε την παρουσίαση υπήρχε η παρουσίαση πριν από αρκετά χρόνια στο φεστιβάλ ενός Ιδίποδα από την όπερα του Πεκίνου. Ένα σημαντικό στοιχείο το πώς ξαφνικά βλέπεις στοιχεία του θεάτρου, του κινεζικού θεάτρου, να μπαίνουν στην αρχαία τραγωδία και να παρουσιάζονται επί σκηνής. Ή για παράδειγμα το πόσο σημαντικό είναι ή το πώς αντιμετωπίζουν οι πρώην Ιουγκοσλαβικές χώρες και γενικότερα και τα Βαλκάνια το αρχαίο ελληνικό δράμα. Έχουμε την Κροατία, η οποία Κροατία είναι πιο μοντέρνα στην παρουσίαση αρχαίου ελληνικού δράματος. Έχουμε τη Σερβία, η οποία είναι πιο αυστηρή σε πιο κλειστά στερεότυπα κλασικότροπα. Υπάρχει η Σλοβενία, που είναι πιο κοντά στην κεντρική Ευρώπη, οπότε είναι πιο ανοιχτή με νέα μοντέρνα στοιχεία, με έναν άλλον είδος. Υπάρχει η γερμανική σχολή παρουσίασης του αρχαίου ελληνικού δράματος, που είναι πιο αυστηρή, με αρκετά γκροτέσκα στοιχεία μέσα. Οπότε τούτον έδωσε την ευχέρεια
με την παρουσίαση αυτών των παραγωγών στο φεστιβάλ να παρουσιαστούν αυτές οι παραστάσεις. Και τούτο είναι το ωραίο το στοιχείο του Φεστιβάλ Αρχαιοελληνικού Δράματος, ότι μέσα σε μια περίοδο ενός μηνός παρουσιάζονται 4 παραγωγές, παρότι ναι, έχουμε κατακριθεί ότι από την διεύθυνσή μου και το γενικό συντονισμό μου στο Φεστιβάλ Αρχαιοελληνικού Δράματος μειώθηκε ο αριθμός των συμμετεχουσών παραγωγών στο φεστιβάλ. Τα προηγούμενα χρόνια πριν το 2014 ήταν 7, 8, 9, 10 παραγωγές. Σε μένα το πιο σημαντικό, και παρακολουθώντας το φεστιβάλ πριν, ήταν να επενδύσουμε σε θέματα τεχνολογικά, ηλεκτρολογικά, τεχνογνωσίας, την ίδια στιγμή όμως να επενδύσουμε και στην εικόνα του φεστιβάλ, στον τρόπο, στο πώς φιλοξενούμε τα θεατρικά σχήματα ή στο τι παρέχουμε στα θεατρικά σχήματα. Σημαντικό στοιχείο είναι ότι για να μεταφερθεί μια παράσταση δεν είναι απλά ότι βρίσκω το σκηνικό στην Κύπρο, ότι έβρω και που μου θέλω 5 τραπέζια να βάλω 5 τραπέζια που ήβρα. Είχα βασικό στόχο να έρχονται τα σκηνικά των παραγωγών, δηλαδή αυτό το οποίο η Επταμελής Επιτροπή βλέπει κατά τη διαδικασία της αξιολόγησης μιας πρότασης στο οπτικοακουστικό υλικό το οποίο υποβάλλεται και βλέπει την παράσταση πώς εστίθηκε σε έναν κλειστό θέατρο ή σε έναν ανοιχτό θέατρο. Κατά κύριο λόγο σε κλειστά θέατρα, όταν έχουμε να κάνουμε με περισσότερες χώρες που δεν έχουν ανοιχτά θέατρα και δεν παρουσιάζουν παραστάσεις αρχαιοελληνικού δράματος σε ανοιχτά θέατρα, να υπάρχει αυτή η αίσθηση του αποτελέσματος, του εικαστικού αποτελέσματος, να μπορεί να μεταφερθεί στην Κύπρο και να παρουσιαστεί, εννοείται και να προσαρμοστεί είτε στο Αρχαίο Οδείο της Πάφου, είτε στο Αρχαίο Θέατρο Γκουρίου, είτε στο Αμφιθέατρο Μακάριος ο Τρίτος της Σχολής Τυφλών. Τούτο ήταν το βασικό κομμάτι για μένα. Οπότε ένα μεγάλο κονδύλι, για παράδειγμα, και ένα μεγάλο έξοδο ήταν στο να έρθουν τα σκηνικά, ή τα τελευταία χρόνια έχουμε τις δικές μας ομάδες όπου γίνεται κατασκευή του σκηνικού των παραγωγών, αν δεν μπορεί να ταξιδέψει λόγω των συνθήκων ότι είμαστε ένα νησί, οπότε αναπόφευκτα είναι μόνο μέσω πλοίου που πρέπει να πάει και να έρθει το σκηνικό. Και την ίδια ώρα, κάτι που είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε, ότι το εισιτήριο για το φεστιβάλ είναι αρκετά χαμηλό, θα έλεγα, θα είναι αρκετά προσιτό, το οποίο θεωρώ και το ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της φιλοσοφίας σας, έτσι ώστε να κάνει τον θεσμό πιο προσβάσιμο. Και βλέπουμε το, γιατί σχεδόν όλες οι παραστάσεις είναι πάντα sold out. Θέλουμε να έρθει ο κόσμος στο θέατρο, δηλαδή να προσφέρουμε ως διοργανωτές του Διεθνούς Φεστιβάλ Αρχαιοελληνικού Δράματος να δώσουμε την ευχέρεια στον κόσμο να έρθει να παρακολουθήσει παραστάσεις. Και δεν είναι απλά το ότι έχουμε μια παραγωγή από την Ελλάδα, έχει μέσα σημαντικά ονόματα τα οποία γνωρίζει το κοινό και να έρθουν να τη δουν. Όχι, δεν είναι μόνο μια παραγωγή. Είναι να σηκώσεις τον θεατή που την καρέκλα, που τον καναπέ και να τον φέρεις να δει παράσταση αρχαίου ελληνικού δράματος, που δεν είναι εύκολο να έρθει να δει παράσταση αρχαίου ελληνικού δράματος. Και είδαμε τα τελευταία χρόνια, και φάνηκε από το 2014, με όλη αυτήν την σωστή για μένα, εννοείται όλοι κρινόμαστε καθημερινά, την μεθοδική δουλειά η οποία έγινε από μέρους των διοργανωτών, ότι καταφέραμε, παρότι είχαμε μείωση του αριθμού παραγωγών, δεν υπήρχε μείωση στην ποιότητα των παραγωγών, υπήρχε μια τεράστια αύξηση στους αριθμούς των θεατών. Και φαίνεται ότι ο κόσμος όχι απλά αγάπησε το φεστιβάλ, περιμένει το φεστιβάλ. Και περιμένει το φεστιβάλ και φάνηκε και φέτος που τα νούμερα. Στις πρώτες 24 ώρες, στις πρώτες 48 ώρες είχαμε 50% αύξηση της προπόλησης σε σχέση με τα προηγούμενα 2 χρόνια. Και είναι ωραίο τούτο, είναι ωραίο γιατί δίνει σου και δίνει σου έναν boost ότι υπάρχει μια προβολή του ίδιου του φεστιβάλ ως θεσμός. Και όταν αυξάνονται τα πάντα σε ό,τι αφορά κόστη, εμείς επιλέξαμε να μην αυξήσουμε αισθητά το εισιτήριο στο κοινό. Και επίσης, εκτός του ότι φέρνετε τις παραγωγές από το εξωτερικό στην Κύπρο, είναι σημαντικό να πούμε ότι η κυπριακή παραγωγή του φεστιβάλ στην ουσία επιχορηγείται
από εσάς? Λοιπόν, είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε από το 2010, αν δεν με απατάει η μνήμη μου. Ήταν μια πρωτοβουλία του Κυπριακού Κέντρου Διεθνούς του Θεάτρου στο να υπάρχει και να συμμετέχει μια κυπριακή παραγωγή στο φεστιβάλ, εκτός από τις παραστάσεις του ΘΟΚ. Μέχρι και το 2013 συμμετείχε στο πρόγραμμα του φεστιβάλ και η εκάστοτε καλοκαιρινή παραγωγή αρχαίου ελληνικού δράματος του Θεατρικού Οργανισμού Κύπρου. Σιγά σιγά με πενιχρά χρήματα, δηλαδή ήταν πολύ μικρό το ποσό το οποίο δινόταν για την κυπριακή παραγωγή που θα συμμετείχε στο φεστιβάλ. Υπήρχε και μια ευκολία ότι η κυπριακή παραγωγή ελάμβανε, για παράδειγμα, τα επόμενα χρόνια 15.000 ευρώ για την παρουσίαση 3 παραστάσεων στο φεστιβάλ. Ελάμβανε και μια επιχορήγηση, μια χορηγία μέσα από το πρόγραμμα Θημέλη. Όταν το πρόγραμμα Θημέλη ενσωματώθηκε, έφυγε από το Θεατρικό Οργανισμό Κύπρου, η θεατρική ανάπτυξη, και μπήκε στο Υφυπουργείο Πολιτισμού, ήταν δύσκολο και απαγορεύεται να δίνεται στη συγκεκριμένη παραγωγή και από το φεστιβάλ και από το Θημέλη. Οπότε το 2022 το ποσό αυτόν αυξήθηκε από 15.000, έγινε 30.000, και από το 2023 το ποσό αυτόν το οποίο δίνεται για να αγορά 3 παραστάσεων της κυπριακής παραγωγής είναι 40.000 ευρώ. Όμως, πέραν των 40.000 ευρώ, υπάρχει και ένα άλλο κόστος της τάξης των 37 με 40.000 ευρώ, που είναι κάποια άλλα έξοδα, τα οποία καλύπτει το Φεστιβάλ Αρχαίου Ελληνικού Δράματος για να μπορεί να συμμετέχει η κυπριακή παραγωγή. Όπως για παράδειγμα το ενίκιο των θεατρικών χώρων παρουσίασης της παραγωγής, η παροχή του ηλεκτρολογικού φωτιστικού εξοπλισμού, εκτυπωτικά, η διαφήμιση, η προβολή, η ταξιθεσία, το ticketing, όλα όσα χρειάζεται μια παραγωγή για να παρουσιαστεί. Το βασικό στοιχείο είναι ότι θέλουμε να έχουμε τον Κύπριο δημιουργό μέτοχο και συμμέτοχο στο Φεστιβάλ Αρχαίου Ελληνικού Δράματος. Γι' αυτό φέτος έγιναν προτάσεις, έχουμε κυπριακή παραγωγή, την ίδια στιγμή όμως θα πρέπει και εμείς να αντιληφθούμε και να κατανοήσουμε ότι πρέπει να είμαστε όλοι σε έναν, δεν θα το πω επίπεδο, αλλά την ίδια στιγμή να έχουμε το όραμα να δώσουμε ευκαιρίες πάνω στο αρχαίο ελληνικό δράμα. Να δώσουμε ευκαιρίες να αναπτύξει ο Κύπριος δημιουργός και να κατανοήσει ή να του δώσουμε τα ερεθίσματα μέσα από το Φεστιβάλ Αρχαίου Ελληνικού Δράματος για την παρουσίαση ή να ασχοληθεί να παρουσιάσει αρχαίο ελληνικό δράμα. Γι' αυτό αναφερθήκα και πριν σε μια άλλη δραστηριότητα, το Διεθνές Συμπόσιο Αρχαίου Ελληνικού Δράματος, πάνω σε συγκεκριμένες θεματικές. Ή για παράδειγμα, κάποιες άλλες ημερίδες που γίνονται και έχουν άξονα το αρχαίο ελληνικό δράμα, όπως είχαμε πρόσφατα τον περασμένο Δεκέμβρη, συγκεκριμένη ημερίδα για τον Κωσίντον Κολόταν και τις μεταφράσεις του στο αρχαίο ελληνικό δράμα, οι οποίες δεν έχουν κυκλοφορήσει. Έχουν μεταφραστεί, δεν έχουν κυκλοφορήσει όμως, δεν έχουν εκδοθεί. Οπότε δεν έχουμε την ευχέρεια να τις έχουμε. Μελετώντας για να ετοιμάσω αυτή τη συγκεκριμένη ημερίδα, έμεινα έκπληκτος του πώς δεν έχουμε επιλέξει ως Κύπρος, και μην αναφέρομαι στον Θεατρικό Οργανισμό Κύπρου που ως επιτοπλίστων ήταν στις σκηνοθεσίες του Νίκου του Χαραλάμπους, χρησιμοποίησαν μεταφράσεις του Κωστή του Κολότα και ήταν μια εξαιρετική συνεργασία και ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα που είχαν. Ως θεατρολόγος, ως μελετής του θεάτρου, έχω ανάγκη να μελετήσω τούντες μεταφράσεις. Που είναι έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν Κύπριος. Ένας άνθρωπος ο οποίος θα μπορούσαν οι μεταφράσεις του να παρουσιαστούν και σήμερα από άλλους ελληνόφωνες οργανισμούς. Γι' αυτό και μπήκαμε στη διαδικασία σε κάτι το οποίο συζητούμε με τον Θεατρικό Οργανισμό Κύπρου, να είμαστε καλά, να έχουμε την οικονομική ευκαιρία, να εκδώσουμε τις μη εκδομένες μεταφράσεις του Κωστή Κολότα στο αρχαίο ελληνικό δράμα. Οπότε θέλουμε ως κέντρο και παράλληλα ως φεστιβάλ να δώσουμε τα ερεθίσματα στον Κύπριο δημιουργό μέσα από διάφορες δράσεις για να μπορέσει να αναπτυχθεί. Από τη δική σου οπτική ματιά, τι είναι εκείνο το οποίο κάνει το αρχαίο ελληνικό θέατρο να είναι ακόμα relevant? Γιατί είναι ζωντανό. Εν τόσο άμεσο, εν τόσο σύγχρονο, εν κάτι το οποίο δεν χάθηκε στους αιώνες.
είναι τα κείμενα τόσο σημερινά που αν πιάσεις την Αντιγόνη του Σοφοκλή και βάλεις τη μέσα στη μέση της Λευκωσίας ή στην πράσινη γραμμή, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Πάντα υπάρχει ο Κρέοντας. Παντού υπάρχει η Αντιγόνη στη σημερινή εποχή. Παντού υπάρχει ο Ιδίποδας στις μέρες μας. Το ότι κάποιος δεν βλέπει τα πράγματα σωστά, εθελοτυφλεί. Και σημαντικό είναι ότι ο Ιδίποδας λέει ότι βλέπω τα πράγματα πιο καθαρά μετά που ετυφλώθηκα. Στοιχεία τα οποία αφορούν το σημερινό θεατή. Είναι η διαχρονικότητα των κειμένων. Και τούτη διαχρονικότητα δεν εχάθηκε και δεν θα χαθεί. Γιατί βλέπουμε κάποια κείμενα του 17ου αιώνα ή του 15ου ή ακόμα και του 13ου στις πιο σκοτεινές περιόδους της ιστορίας, όπου αυτά έχουν χαθεί. Τα κείμενα του αρχαίου ελληνικού δράματος υπάρχει αυτή η διαχρονικότητα και μέσα στην πάροδο των χρόνων έχουν εμπνεύσει αρκετούς χιλιάδες, δεκάδες εκατομμύρια καλλιτέχνες που είτε επάτησαν πάνω σε τούτη τη θεματική, γιατί ο μύθος που χρησιμοποιείται στο αρχαίο ελληνικό δράμα υπήρχε προπολών ετών στην αρχαία ελληνική ιστορία. Αυτός ο μύθος φτιάχτηκε από τους τραγικούς ποιητές και αν φέρουμε για παράδειγμα τον μύθο του οίκου των Ατριδών, διαφορετικά παρουσιάζει την Ηλέκτρα ο Αισχύλος στις Χοηφόρους, στις Ορέστιας, διαφορετικά παρουσιάζει ο Σοφοκλής τη δική του Ηλέκτρα και διαφορετικά παρουσιάζει ο Ευρυπίδης την Ηλέκτρα στην δική του τραγωδία. Είναι το ίδιο πρόσωπο με τρεις διαφορετικές κατευθύνσεις. Η μια είναι ανάγεται ως Βασιλοπούλα, λίγο πιο ανθρώπινη, η οποία δεν είναι έρμεον της μοίρας, και η άλλη είναι πιο καθημερινή. Δηλαδή τρεις διαφορετικές. Ναι, αλλά ο μύθος είναι ο ίδιος. Είναι η Ηλέκτρα, η κόρη του Αγαμέμνονα και της Κλητεμνίστρας, που η Κλητεμνίστρα σκότωσε τον Αγαμέμνονα. Δηλαδή είναι η ίδια θεματική ο μύθος. Όμως στην πάροδο των χρόνων, μέσα από τα αρχαίο ελληνικό δράμα και τα σωζόμενα τραγωδίες, για παράδειγμα, ενέπνευσε το ρωμαϊκό δράμα και ενέπνευσε τους υπόλοιπους. Ακόμα και τον 17ο αιώνα στη Γαλλία τους ενέπνευσε μέχρι και σήμερα στον 21ο αιώνα και γράφτηκαν έργα βασιζόμενα. Έχουμε την Ορέστια του Αισχύλου, η οποία παρουσιάστηκε στην Αμερική στις αρχές του 20ου αιώνα. Το πένθος ταιριάζει στην Ηλέκτρα από τον Ονίλ. Ένα εξαιρετικό κείμενο, το οποίο έπιασε τον μύθο όπως τον είχε χρησιμοποιήσει ο Αισχύλος, τον έφερε, τον τοποθέτησε στην Αμερική των αρχών του 20ου αιώνα. Και κάτι το οποίο επηρεάσει ακόμα και τον σύγχρονο κινηματογράφο. Εννοείται. Το πολύ ενδιαφέρον το που κάνετε, γιατί δίνετε την ευκαιρία στο κοινό της Κύπρου πέραν του να μπορεί να βιώσει τις διάφορες προσεγγίσεις των έργων, αλλά και το πώς παρουσιάζεται και η οικουμενικότητα των κειμένων μέσα από παραγωγές που χώρες που τις οποίες θα περίμενες. Έτσι, όπου έρχονται και φέρουν τα δικά τους πολιτιστικά στοιχεία μέσα στην παρουσίαση των κειμένων. Τι μας επιφυλάσσει φέτος στο φεστιβάλ? Λοιπόν, φέτος έχουμε 4 παραγωγές, όπως είπα πριν. Ξεκινάμε 9 του Ιούλη μέχρι και 2 Αυγούστου. Επίσημη έναρξη του φεστιβάλ θα γίνει με την ιταλική παραγωγή Βάκχες του Ευρυπίδη, μια παραγωγή του DICE Cultural Association και του Amenanos Festival. Βάκχες, η σκηνοθεσία του διακεκριμένου έγκυρου σκηνοθέτη σε ό,τι αφορά την επανερμηνεία της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας του Ντανιέλε Σάλβο, ο οποίος συμμετείχε στο φεστιβάλ και παρουσίασε παραγωγές το 2014, σκηνοθεσίες του, και το 2021, αν δεν με πατάει η μνήμη μου,
Οπότε ξεκινάμε με την Ιταλική παραγωγή, η οποία θα παρουσιαστεί στο Αμφιθέατρο Μακαρίου του Τρίτου Σχολής Τυφλών και ακολούθως στο Αρχαίο Θέατρο Κουρίου. Η δεύτερη παραγωγή είναι Φιλοκτήτης του Σοφοκλή, σε μετάφραση και σκηνοθεσία του Γιώργου Κιμούλη, μια παραγωγή της μέθεξης θεατρικής παραγωγής, με επισκηνής τον Κιμούλη στο ρόλο του Φιλοκτήτη, τον Δημήτρη Κοτσόπουλο και τον Θοδωρή Κατσαφάδο στους κύριους ρόλους της συγκεκριμένης τραγωδίας, για 2 παραστάσεις στο Αρχαίο Θέατρο Κουρίου. Συνεχίζουμε με την Κυπριακή παραγωγή Ιφηγένεια Ενταύρης, σε σκηνοθεσία του Ευρυπίδη, σε σκηνοθεσία του Ονησιφόρου, μια παραγωγή της θεατρικής στέγης Κύπρου και της Anyhow Theatre Ensemble, μια καθαρά κυπριακή παραγωγή, όπου θα παρουσιαστεί για 2 παραστάσεις στο Αρχαίο Οδείο της Πάφου και για μια παράσταση στο Αμφιθέατρο Μακαρίου του Τρίτου. Μια ενδιαφέρουσα σκηνοθεσία και προσέγγιση, όπου ο Νησίφορος Ονησιφόρου έχει στο πλάι του αξιόλογους, σημαντικούς Κύπριους συντελεστές, τόσο σε συνεργάτες όσο και στην διανομή της συγκεκριμένης παραγωγής. Και η φετινή διοργάνωση θα κλείσει με την Ηλέκτρα του Σοφοκλή, σε παραγωγή του Θεάτρου Πορεία της Ελλάδος. Σε σκηνοθεσία, είναι η πρώτη σκηνοθεσία του Δημήτρη Τάρλοου στο Αρχαίο Ελληνικό Δράμα, η οποία παραγωγή θα παρουσιαστεί στο Αρχαίο Θέατρο Κουρίου, με την Λουκία Μιχαλακοπούλου στον πρωταγωνιστικό ρόλο, τον Αναστάση Ροϊλό, τον Γιάννη Αναστασάκη, την Ιωάννα Μπαπά και έναν εκλεκτών επιτελείων ηθοποιών αλλά και μουσικών που θα βρίσκονται επί σκηνής. Οπότε αυτό είναι το Φεστιβάλ Αρχαίου Ελληνικού Δράματος. Περισσότερες πληροφορίες στην ιστοσελίδα του φεστιβάλ greekdramafest.com. Ήδη έχει ξεκινήσει η προπόληση με την ανακοίνωση του φεστιβάλ και βλέπουμε ότι πάει καλά. Πάει πάρα πολλά καλά. Κάποια φίλοι μου εχθές πουλάτε αβέρτα. Λέω ότι εγκαλών τούτο για να ξέρουμε τι γίνεται. Γιατί ναι, είναι η χαρά ότι στήθηκε ένας θεσμός πάνω σε μπήκαν τα γερά θεμέλια εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έναν που το Χρήστον που έγινε το πράγμα, μπήκαν θεμέλια από τον Νίκο Σαφκάλη, που τις λειτουργούς των τότε πολιτιστικών υπηρεσιών, από το κέντρο θεάτρου, που τα εκάστοτε συμβούλια, μετά από τον νεόφυτα τον νεοφύτου. Και ήρθε ο Χρήστος εδώ και 12 χρόνια και προσπαθεί να αναπτύξει τον θεσμό μαζί με τους συνεργάτες του. Γιατί το βασικό στοιχείο για μένα είναι να είμαστε μια ομάδα. Και τι είναι το όραμα, Χρήστο? Δηλαδή, πού θα ήθελες να πάει το φεστιβάλ σε 5 χρόνια που τα σήμερα? Πόσο θα το ήθελες να μεγαλώσει? Θα μπορούσε να ήταν και σε άλλες πόλεις της Κύπρου? Θα μπορούσε να είσαι παραπάνω παραγωγές? Σε άλλες πόλεις της Κύπρου. Θα μπορούσαμε να σταματήσουμε να μιλούμε τόσο πολλά για την Επίδαυρο και να μιλούμε για το Διεθνές Φεστιβάλ Αρχαίου Ελληνικού Δράματος Κύπρου? Λοιπόν, να σου απαντήσω ως διευθυντής ή να σου απαντήσω ως Χρήστο? Ό,τι θέλεις. Γιατί ως Χρήστος έχω και κάποια πράγματα μέσα στο μυαλό μου που πραγματικά θα ήθελα. Αρχικά να πω ότι το φεστιβάλ ξεκινήσε και παρουσιαζόταν στο Αρχαίο Οδείο της Πάφου. Και αμέ ήταν ο βασικός χώρος παρουσίασης των παραστάσεων. Στη συνέχεια έγινε παρουσίαση και στο Αρχαίο Θέατρο Κουρίου και στη συνέχεια στο Αμφιθέατρο Μακαρίου Τρίτο στη Λευκοσία. Οπότε ανοίξαν οι χώροι. Ο στόχος τούτου του φεστιβάλ, όταν ξεκίνησε και συνεχίζει μέχρι και σήμερα, ήταν να παρουσιάζει τις παραγωγές αρχαίου ελληνικού δράματος στους αρχαιολογικούς χώρους. Κυρίως στο Αρχαίο Οδείο της Πάφου και στο Αρχαίο Θέατρο Κουρίου. Ναι, μεν έχει περιοριστεί ο αριθμός των παραγωγών που παρουσιάζονται στο Αρχαίο Οδείο της Πάφου λόγω σημαντικών τεχνικών και άλλων θεμάτων που έχουν προκύψει στο πέρασμα των χρόνων. Οπότε δόθηκε έμφαση στο να παρουσιάζονται οι παραστάσεις σε έναν πιο μεγάλο χώρο και δι αρχαιολογικό χώρο, το Αρχαίο Θέατρο Κουρίου, και στη συνέχεια έχουμε το κοινό της πρωτεύουσας, που είναι το κοινό στο Αμφιθέατρο Μακαρίου του Τρίτου στη Λευκοσία. Το να ανοιχτεί το φεστιβάλ σε ακόμα έναν επιπλέον θεατρικό χώρο, είτε ακόμα μια πόλη, τούτον δεν είναι απλά μεγαλύτερο κόστος, σημαίνει ότι πρέπει να ανοίξει πολλά το φεστιβάλ και είναι πάρα πολλά δύσκολο. Δεν έχουμε τη δυνατότητα. Μακάρι να μπορούσαμε και να το κάνουμε. Το capacity. Ακριβώς.
για μένα το πιο σημαντικό θα ήταν το φεστιβάλ να παρουσιάζεται σε ένα και μόνο θεατρικό χώρο. Αυτή είναι μια προσωπική μου, ως Χρήστος το λέω, όχι ως διευθυντής. Το έχω πει ως διευθυντής, δεν έχει εγκριθεί εδώ και χρόνια, οπότε σταματώ να το λέω πια. Θα έπρεπε να δημιουργηθεί ένας χώρος, να ξέρουμε ότι για 1-1,5 μήνα σε έναν θεατρικό χώρο παρουσιάζεται το Φεστιβάλ Αρχαιοελληνικού Δράματος, να γίνει χώρος ορόσημο. Όπως για παράδειγμα η Επίδαυρος, όπως για παράδειγμα το Αρχαιοελληνικό Θέατρο στο Φεστιβάλ Σιρακουσών. Σε έναν χώρο παρουσιάζονται. Το να μεταφέρονται οι παραγωγές και να παρουσιάζονται σε έναν ή σε 2 ή σε 3 θεατρικούς χώρους είναι αρκετά δύσκολο, αλλά δεν συμφέρει οικονομικά το ίδιο το φεστιβάλ. Και επαναλαμβάνω, αυξήθηκαν τα κόστη. Τούτο είναι το πιο βασικό στις μέρες μας. Το αν για παράδειγμα θέλαμε με αεροπορικά εισιτήρια, ήταν 150 ευρώ κάποια στιγμή τα αεροπορικά εισιτήρια από Αθήνα. Αυτή τη στιγμή μιλούμε για 330 ευρώ το κάθε αεροπορικό εισιτήριο. Δηλαδή μιλούμε για τρελές τιμές, οι οποίες είναι τα κόστη τα οποία έχουν αυξηθεί στη χώρα μας. Δεν είναι κάτι που ήρθε από το εξωτερικό, είναι το τι συμβαίνει μέσα στη χώρα μας. Για μένα το πιο βασικό είναι να αυξηθεί ο αριθμός των παραγωγών που συμμετέχουν στο φεστιβάλ. Τούτον είναι κάτι το οποίο θα προσπαθήσω να κάνω μέχρι το τέλος της επόμενης θητείας μου στο κέντρο. Θα σου απαντήσω για 5 χρόνια, να το πάρω για σε επόμενες 3 διοργανώσεις εκτός της φετινής, που οριοθετείται και η επόμενη, η 5η τριετής θητεία μου στο κέντρο. Την ίδια στιγμή θα ήθελα να υπάρχει ένας άλλος χώρος πιο πειραματικού, να δοθεί για παράδειγμα το βήμα σε παραγωγές αρχαιοελληνικού δράματος πιο πειραματικού. Για παράδειγμα, θα με ενδιέφερε να δω ένα μονόλογο της Μύδιας. Θα με ενδιέφερε να δω νεαρούς Κύπριους σκηνοθέτες να πειραματιστούν στο αρχαίο δράμα, σε τούτον το παρακλάδι του πιο πειραματικό. Λάθος όρος, πειραματικό. Όπως το παραγωγή του Θεάτρου Σκάλα, το Αντιγόνη μετά το Σοφοκλή. Ναι, και η παραγωγή του Θεάτρου Σκάλα. Το πράγμα δεν είναι κάτι πρωτόγνωρο. Το πράγμα έκαμε το και ξεκίνησε το Κέντρο Παραστατικών Τεχνών Μύτος. Έκαμε το για 3 χρόνια. Τούτο το πιο πειραματικό φεστιβάλ αρχαίου ελληνικού δράματος. Για μένα το πράγμα πρέπει να είναι μαζί με το φεστιβάλ αρχαιοελληνικού. Να έρθει να παντρευτεί με το κυρίως πρόγραμμα. Να έχεις για παράδειγμα το πρόγραμμα του φεστιβάλ, αλλά μια παράλληλη δραστηριότητα. Η οποία παράλληλη δραστηριότητα είναι μπορείς να δώσεις περισσότερα ερεθίσματα στους δημιουργούς σου, στους καλλιτέχνες σου. Και να μεταφέρεις το αρχαίο ελληνικό θέατρο στον κόσμο ο οποίος μπορεί να μην θέλει να έρθει να δει μια παραδοσιακή. Ακριβώς. Για παράδειγμα, φέτος είχαμε μια ενδιαφέρουσα παραγωγή από την Κροατία, που ήταν μια παραγωγή με 4 ηθοποιούς, η οποία όμως δεν μπορούσε να ενταχθεί γιατί το κείμενο ήταν διασκευασμένο. Οπότε το φεστιβάλ, και κάτι το οποίο συζητούμε έντονα, και νιώθω ότι υπάρχει πράσινο φως από τους 2 διοργανωτές, ότι με τη νέα χρονιά θα ανοίξουμε το πρόγραμμα του φεστιβάλ. Θα ανοιχτεί, γιατί δεν είναι ότι το εκκλείσαμε, αλλά την ίδια στιγμή θέλουμε να έχουμε και κάτι καινούριο, να ακούσουμε ή να δούμε κάποιες άλλες σύγχρονες προσεγγίσεις αρχαιοελληνικού δράματος. Γιατί ενδιαφέρει μας να αυξήσουμε το κοινό. Και μιλώ οικονομικά, μιλώ αριθμητικά. Τότε κατάφερε το φεστιβάλ να αυξήσει το κοινό του σε νέους θεατές. Και όταν λέω νέους θεατές, δεν μιλώ μόνο νέους ηλικιακά, αλλά βλέπουμε και θεατές οι οποίοι δεν πήγαν ποτέ να δουν παράσταση είτε θεάτρου είτε παράσταση αρχαιοελληνικού δράματος. Ξαφνικά βλέπεις θεατές να έρχονται να βλέπουν παραστάσεις στο αρχαίο θέατρο Κουρίου. Ξέρεις πόσο συγκινητικό είναι να θωρείς 17χρονους, 18χρονους, 25χρονους με τις παρέες τους να έρχονται κάθε χρόνο οι ίδιες παρέες και κάθε χρόνο να αυξάνονται τα άτομα της παρέας να βλέπουν παραστάσεις αρχαίου ελληνικού δράματος. Και αφού είμαι και παρακολουθώ τις παραστάσεις αλλά και
και πριν τους θεατές που μπαίνουν, φκαίνουν. Πόσο χαίρομαι το πράγμα. Χαίρομαι γιατί νιώθω ότι ναι, μέσα από τη δουλειά μας εδώ κάμε έστω και 0,0001% μπήκαμε στη διαδικασία να δώσουμε στον θεατή ή να τον κερδίσουμε και να έρθει τα επόμενα χρόνια. Γι' αυτό αυξήθηκαν οι θεατές. Υπήρχε μια πολλά σωστή και μεθοδική προσέγγιση προώθησης και προβολής του φεστιβάλ, το οποίο έφερε τα αποτελέσματα που έφερε. Αυτή τη στιγμή το φεστιβάλ βρίσκεται σε έναν επίπεδο. Αφού είσαι σε αυτό το επίπεδο, να πάει ένα βήμα πιο πάνω. Δηλαδή να συνεχίσεις να χτίζεις και να χτίζεις με ποιότητα, να χτίζεις με σεβασμό, να χτίζεις με συνεργασίες. Το βασικότερο κομμάτι το οποίο έχει να κάνει η δουλειά μας είναι οι συνεργασίες. Αν δεν υπάρχουν οι συνεργασίες και αν δεν παρακαμφθούν οι προσωπικές φιλοδοξίες, τα εγώ, δεν μπορείς να πάει πουθενά. Και αυτό είναι το βασικό κομμάτι. Και αυτό το οποίο είδαμε ότι εκτός του Φεστιβάλ Αρχαίου Ελληνικού Δράματος αναπτύχθηκε και το Κυπριακό Κέντρο του Διεθνούς Ινστιτούτου Θεάτρου. Μέσα από ουσιαστικές συνεργασίες και μια άλλη συνεργασία που είχαμε και αναφερθήκε και η Μαρίνα η Μαλένη σε το προηγούμενο podcast που είχατε, είναι το πρόγραμμα Play, που εδόθηκε βήμα προώθησης, παρουσίασης, ανάδειξης του Κύπριου θεατρικού συγγραφέα και του Κυπριακού θεατρικού έργου, το οποίο στα τόσα χρόνια από το 2011 που ξεκίνησε, είμαστε τώρα και σχεδιάζουμε την 6η διοργάνωση ενός πολλά σημαντικού προγράμματος, το οποίο ήβραμε τρόπους να προωθήσουμε αυτά τα έργα της τελευταίας διοργάνωσης της Πέμπτης μέσα από την έκδοση την οποία έγινε, που έγινε μια πολλά όμορφη έκδοση επιλέχθηκαν 4 από τα έργα που είχαν παρουσιαστεί στις αναγνώσεις και έδωσαμε τα δωρεάν στις δραματικές σχολές, σε σκηνοθέτες, σε παραγωγούς, σε τμήματα θεατρικών σπουδών, σε βιβλιοθήκες στην Ελλάδα. Οπότε προωθήσαμε μέσα από το πρόγραμμα όχι μόνο των Κύπριων συγγραφείων και των Κυπριακών έργων εντός της ερχώριας καλλιτεχνικής κοινότητας, αλλά και στον υπόλοιπο ελληνόφωνο κόσμο. Είναι ωραίο να υπάρχουν συνεργασίες και να υπάρχουν ωραίες συνεργασίες. Το βασικό στοιχείο το οποίο για μένα εμπρότιστον και κάτι το οποίο ήθελα να κάνω στο Κυπριακό Κέντρο από την πρώτη μέρα που διορίστηκα ως διευθυντής, και μακάρι να είμαι καλά, να είμαστε καλά σε συνεργασία με το Διοικητικό Συμβούλιο του Κέντρου, σε συνεργασία με τους συνεργάτες μου που πραγματικά είμαι πολλά ευτυχής που έχω τους συνεργάτες που έχω, είτε ακόμα και κάποιους συνεργάτες που έφυγαν, που κοινούς ευχαριστώ. Αλλά έχω δίπλα μου ανθρώπους, είμαστε μια οικογένεια και μπορούμε να καταλαβαίνουμε ένας τον άλλο, να συνεργαζόμαστε και να συνδημιουργούμε. Τούτο είναι το βασικό πράγμα το οποίο πρέπει να κάνουμε σήμερα, σε μια πάρα πολύ δύσκολη εποχή, σε μια εποχή ηθικών και άλλων εκτόσεων. Όμως υπάρχει ο φάρος, υπάρχει το πρόσφορο έδαφος και από τους Κύπρους δημιουργούς, τους Κύπρους καλλιτέχνες, γιατί υπάρχει έναν πολλά καλών δυναμικών στην κυπριακή πολιτιστική σκηνή, αλλά την ίδια στιγμή ας δώσουμε μέσα από τη δουλειά μας τούτες τις, δεν θα τις πω πηγολαμπίδες, το φως στο να καθαρίσουμε όλοι που τη σκοτεινότητα την οποία βιώνουμε. Ναι. Και να καταφέρουμε να ξεκλειδώσουμε το ταλέντο των Κύπριων δημιουργών ακόμα περισσότερο, γιατί πραγματικά το αξίζουν. Σε πάρα πολλές τέχνες, και δεν είναι μόνο η τέχνη του θεάτρου. Γενικότερα στις παραστατικές τέχνες έχουμε πολλούς και καλούς δημιουργούς που πρέπει όλοι μας να συμπορευτούμε, να δώσουμε το βήμα, αλλά την ίδια στιγμή και η ίδια η πολιτεία να δώσει τα ερεθίσματα, που τα ερεθίσματα ως επιτοπλίστων είναι οικονομικής φύσεως, αλλά να δοθούν αυτές οι ευκαιρίες στον Κύπριο δημιουργό να βγάλει και τη δουλειά του εκτός Κύπρου. Γιατί τούτο είναι το πιο βασικό πράγμα. Και είναι κάτι το οποίο για μένα στόχος. Με την τελευταία εκλογή μου στο Διεθνές Ινστιτούτο Θεάτρου, αρχικά στο 12μελές Executive Council και στην συνέχεια στο 5μελές Executive Board και στη συνέχεια ως γραμματέας του Διεθνούς Ινστιτούτου Θεάτρου, γραμματέας του Συμβουλίου, έχω πλέον την ευχέρεια
ως Χρήστος, διευθυντής του Κυπριακού, αλλά και ως Κύπρος, να βρίσκομαι και να βρίσκεται το Κυπριακό Κέντρο σε σημαντικές θέσεις που λαμβάνονται σημαντικές αποφάσεις γύρω από το θέατρο και έχουν να κάνουν και με συμπαραγωγές, έχουν να κάνουν και με ευρωπαϊκά προγράμματα, έχουν να κάνουν και με άλλα προγράμματα συνεργασίας, έχουν να κάνουν και με το ίδιο το πιο βασικό για μένα, το στάτους του καλλιτέχνη. Κάτι το οποίο ξεκίνησε που την UNESCO, που το Διεθνές Ινστιτούτο Θεάτρου και βρισκόμαστε στην Κύπρο το 2025 και ακόμα δεν καταφέραμε να φτάσουμε σε ένα νομοσχέδιο που έχουν γίνει τόσες πολλές μελέτες, που έχουν γίνει τόσα πολλά πράγματα. Να καθορίσουμε τι σημαίνει τέλος πάντων το πράγμα. Να καθορίσουμε τι εστί καλλιτέχνης. Όχι τι εστί μητρών του καλλιτέχνη. Γιατί στην μελέτη που είχα κάνει σε συνεργασία με το Διοικητικό Συμβούλιο και με τον Βαρνάβα τον Κυριαζίνο ως πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου, όταν ξεκινούσαμε να μελετούμε νομοθεσίες, αφού μας είχαν ζητηθεί από τις τότε πολιτιστικές υπηρεσίες και τον τότε διευθυντή τον Παύλο τον Παρασκευά, θεωρήσαμε ότι η καλύτερη νομοθεσία είναι η νομοθεσία του Καναδά λόγω του αγγλοσαξονικού συστήματος, το οποίο έχουμε και εμείς αγγλοσαξονικό σύστημα στον τρόπο νομοθεσίας, για παράδειγμα. Οπότε θα ήταν ένα πολύ καλό βήμα να χτίσουμε πάνω σε τούτο. Και θέλω να πιστεύω ότι θα πρέπει να αναγνωρίσουμε τον Κύπριο δημιουργό, τον Κύπριο καλλιτέχνη, και την ίδια στιγμή να καταλήξουμε τι είναι το στάτους του καλλιτέχνη σε ένα νομοσχέδιο το οποίο θα είναι ομπρέλα για όλους μας, για όλους τους καλλιτέχνες της Κύπρου. Και με εξειδικευμένες πολιτικές, εξειδικευμένες πρωτοβουλίες που θα ενδυναμώνουν τους διαφορετικούς τομείς κάτω από την ομπρέλα που ονομάζεται πολιτισμός, γιατί ο κάθε τομέας έχει τα δικά του προβλήματα. Ακριβώς. Και το κάθε τομέας έχει τους δικούς του άξονες, ιδιαιτερότητες, ακριβώς, ναι, και ανάγκες. Χριστός, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη σημερινή συζήτηση. Εγώ σε ευχαριστώ, Μιχάλη μου. Σίγουρα βοηθήσεις πάρα πολλά στο να εμπλουτιστεί ο δημόσιος διάλογος, τον οποίο προσπαθούμε έτσι να κάνουμε μέσα από την πρωτοβουλία. Ό,τι καλύτερο σου εύχομαι για το φετινό φεστιβάλ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ήταν χαρά μου. Εδώ είμαστε να τα λέμε, να συμμετέχουμε ενεργά, να μας δίνετε το βήμα, αλλά την ίδια στιγμή να έχουμε την συνομιλία, συζήτηση, συνδιαλλαγή σε θέματα πολιτισμού που αφορούν μας όλους. Και να ευχαριστήσουμε και τους φίλους οι οποίοι μας έχουν ακούσει. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα με ακόμα ένα επεισόδιο του Culture and Tonic.